βήματα και βάζει το καλάθι. 17-28 για τον Καόδο, ο οποίος προηγείται σταθερά και τώρα έχει τη μεγαλύτερη διαφορά από την αρχή του αγώνα. Μακρύς, Αράπη, σου 3 πόντων, άστοχο. Rebound από τον Καρτέλο, Μασλαρινός. Ροδόστογλου, 50 βήματα για μπάσιμο, κλείνεται, καλάθι και φάουλ. 17-29. Αλλαγή για την Μέτ και τον Καόδ. Μουλάκης θέση του Κιτσούλη, Τζακόπουλος θέση του Κοκολιού. (17-31). Πάντοτε μπροστά ο Καόδ, φάουλ από τον Τζακόπουλο, από τον Ροδόστογλου πάνω στον Τζακόπουλο. Ψάχνει λύση ο Ηλίας Κωνσταντινίδης. Ο Καόδ σαφώς πιο έμπειρη ομάδα, πιο γεμάτη ομάδα. Από τη στιγμή που ο Μάντιτς είναι εκτός και ο Σφέικος δεν δείχνει να τη κάνει της εμπιστοσύνης του Ηλία Κωνσταντινίδη στα τελευταία παιχνίδια για τη Μέτη, λύσεις για τον τεχνικό της Ένωσης μειώνονται αυτομάτως. Πενθυμίζουμε ότι και ο Φόγγελ έχει αποτελέσει το παρελθόν, ο Χαλιαδάκης δεν αγωνίζεται. Καόδ, 8 λεπτά και 10 δεύτερα. Καρτέλο, Βουλάκης, σε ζώνη Μέντ. Μασλαρινός, σουτ 2 πόντων, άστοχο rebound πάλι από τον Καρτέλο, ο οποίος κάνει βήματα. Διαμαρτύρεται το Καρτέλο στον ένα των 3 διαιτητών. Τζακόπουλος, 8 λεπτά για τελέξη του χρόνου. 17-31, στο συν 14 ο Καόδ. Μπένα, σουτ 2 πόντων, άστοχο. Rebound από ποιον, από το Μουλάκη, ο οποίος τρέχει τον Καόδ. Δίνει στο Βασιλείου, μάλλον μπερδεύτηκε. Μακρύς, ευκαιρία για τη Μέντα, πάει στον ευθυδιασμό, αστοχή όμως. Rebound από ποιον, από τον Βασιλείο, ο οποίος επιτυχαίνει τον Γαλάθ και δίνει τον φάουλ. Ευκαιρία για τη Μέντα να μειώσει time out για τις δύο ομάδες. Ξανά στην κανονική ροή του αγώνα, δύο βολές, μία βολή μάλλον για τον Γιάννη Βασιλείο, ο οποίος πήρε το goal foul από τον Καόδ την προηγούμενη φάση. 19-31 το σκόρ, η Μέτ παραμένει ακόμα μακριά από την ισοφάριση. 19-31 αστοχή ο Βασιλείου στην ελεύθερη βολή που είχε. Μασλαρινός με την μπάλα, ο Παστόγλου σε ζώνη Μέτ. Βουλάκης σου 3 πόντων, εύστοχος. Από τους πλέον έμπειρους σκόρερ της κατηγορίας ο Βασίλης Βουλάκης. Ο Καόδ είναι η αλήθεια ότι έχει μεγάλη περιφερειακή δύναμη με Ροδοστόγλου και Μουλάκη, αλλά και το Μασλαρινό και τους Ζούπιτς, Καρτέλο στο βασικό σχήμα και στην front line να κάνουν καλά παιχνίδια. Ενώ ζητημάζεται και ο Αρκίδης Δαλιάρης. Τζακόπουλος βρίσκει διάδρομα, αστοχή, αλλά έρχεται ο Μπένας με follow κάρφωμα, ακολούθησε τη φάση. 21-34, μειώνει η Μέντ. Λαρνός. Ζούπιτς σε άμυνα ζώνη, ξανά η Μέντ. Ροδόστογλου δίνει στο ποιον, στο Μασλαρινό σου 3 πόντων. Κακό σουτ, airball, Τζακόπουλος. 6 λεπτά και 10 δεύτερα για τη λήξη του χρόνου. Φάουλ από το Πουλάκι. Θα μπορούσε να δοθεί και αντιαθλητικό αυτό το φάουλ. 2 βολές για τον Τριαντάφυλλο
Ενώ ο Νίκος Γεωργιάδης θέλει να ξεκουράσει τον Καρτέλο που πήγε πολύ καλά στο χρονικό διάστημα που αγωνίστηκε. Ζακόπουλος εύστοχος στην πρώτη ελεύθερη βολή. Το 3-34 μειώνει η Μεντ. Ο Φλαρινός. Ενός πολύ ωραία πάση στο Ζούπιτς. 23-36. Ζακόπουλος, Μπένας. Ωραία πάση στο Μακρύ, ο οποίος παίρνει το φάουλ. Καλή άμυνα, αλλά με φάουλ για τον κοινοτικό φόργορ του ΚΑΟΔ. Αλλαγές για τον Νίκο Γρηγοριάδη. Δράκας και Γετσούλης στη βασική πεντάδα. Εκτός ο Ροδόστογλου και ο Ασλανός. Μακρύς ευστοχή στην πρώτη ελεύθερη βολή. 24-36. Δράκας. Μουλάκι αυτό το Κιτσούλι. Δράκας. Στο τριοπόντον, άστοχο rebound από ποιον? Νέο επιθετικό rebound για τον ΚΑΟΔ και το σκορ γίνεται 25-38. Ζακόπουλος παίρνει το φάουλ από τον Δράκα. Νέες δύο ελεύθερες βολές για τον Ζακόπουλο. 5 λεπτά και 8 δεύτερα για τη λήξη της αναμέτρησης στο πρώτο ημίχρονο. Αλλαγή για τον Νίκο Γρηγοριάδη. Καρτέλο θέση του Ζούπιτς. Με δύο σέντερο ΚΑΟΔ. Αστοχή ο Τζακόπουλος στην πρώτη ελεύθερη βολή. Στο συν 13 παραμένει ο ΚΑΟΔ. Αστοχή στη δεύτερη. 26-38. Δράκας. 5 λεπτά ακριβώς για τη λήξη του ημιχρόνου. Τζακόπουλος, πολύ καλή άμυνα, κλέβει και την μπάλα. Να δούμε τι θα δώσει. Φάουλ από τον Δράκα, ο οποίος μάλλον υπερεκτίμησε τις ικανότητες του σε αυτή τη φάση. Δύο βολές για τον τριαντάφυλλο Τζακόπουλο που έκλεψε πολύ ωραία την μπάλα. Ο Δράκας, ο οποίος και αυτός είναι στα 37 του πλέον. Ίσως να είναι και η τελευταία του χρονιά στον ενεργό αγωνιστικό στίβο, αλλά παρόλα αυτά δεν πάει να αποτελεί μια πολύ σημαντική λύση εμπειρίας για τον Νίκο Γρηγοριάδη. 27-38, 4 λεπτά και 55 δεύτερα. Δράκας με τον ΚΑΟΔ να θέλει να πάει στα ποδητήρια με αυτό το